Γεια σας! Είναι η εκπομπή Σαν το τσαντήρι σας! Σιγά μην έλεγες τίποτα άλλο εσύ. ένα πολιτιστικό μαγκαζίνο. Ποιο μαγκαζίνο ρε, στο Λουτράκι? Σαν το τσαντήρι σας! Προσφορά των αγαπημένων σας χαλιών. Σαν το τσαντήρι σας. Κλέβουμε τώρα! Σήμερα στην εκπομπή μας, σαν το τσαντήρι σας, σαν το τσαντήρι σας. Εντάξει ρε, είπαμε μία φορά. Και μία που με έκλειψε αυτός εδώ ζηλιάρης. Μην κλέβεις κι εσύ ρε. Άστο ρε, αφού αυτός αυτή την ατάκα έχει κάνει καριέρα. Και στάνετε σαν το τσαντήρι σας. Κλώτσα το να ξεμπλοκάρει. Σκάσει κι εσύ, άτε τώρα. Η εκπομπή μας λοιπόν σήμερα θα δώσει τα μουσικά βραβεία Αναβίση. Popcorn ρε. Ο Αναβίση. Αλλάξαν όνομα επειδή κάθε χρόνο τα σαρώνει η Βύση όλα τα τιμητικά, τα βγάλανε Αναβίση. Σαν το τσαντήρι σας. Σήμερα λοιπόν η εκπομπή μας θα απονείμει τα μουσικά βραβεία Αναβίση. Για να τιμήσει με αυτόν τον τρόπο το ελληνικό τραγούδι. την πανσπυρμία των δημιουργών του εγχώριου άσματος. Εσύ ένα πούσι πήρες το μάτι? Όχι, μη ήρθε εδώ αλλά πήγε πιο χαμηλά. Στο σαγόνι? Πολύ πιο κάτω. Άσε, κατάλαβα πούσι πήρε, μην το πεις. Τι συμβαίνει ρε Μπαλαμή, έχετε καμία άγνωστη λέξης? Καμία γνωστή δεν έχουμε. Είμαι καλός χειριστής της ελληνικής γλώσσης. Μπετουγέρα δεν χειριζόσουν παλιά. Σαν το γαρμπίλε σας. Και αρχινίζουμε με τις υποψηφινότητες. Πρώτο βραβείο για πρωτοεμφανιζόμενο τραγουδιστή. Έχουμε 3 υποψηφινότητες. Πέτρος Φιλιππίδης. Την πατρίδα μου τα χα, λόγκι βουνά και ραχούλες, σκανδαλαμίσες ρεμούλες, συνταξιούχοι στην ψαθά. Γιώργος Λέφας. Γριούλες στις ενορίες, παπάδες με αγιαστούρες, τσουκάτος πιάνει τσιπούρες κι πόπι τους καρχαρίες. Και Γιώργος Γαλίτης. Βαρύς χειμώνας για φέτος, χωρίς πετρέλαιο σκέτος, θα γίνουμε πιγκουίνι, θα τραγουδάμε πουτσίνι. Και το βραβείο πάει το φάκελο παρακαλώ. Άρπατο. Συγγνώμη, το φάκελο ήθελα να πω. Κάτσε να τα ανοίξω. Άνοιξε το. Περίμενε. Ναι. Αγωνία, με λαχτάρα να συνειάζουμε. Λοιπόν. Ο Πέτρος Φιλιππίδης. Σου. Είχε κουκούτς. Δεύτερο βραβείο καλύτερης γυναικείας παρουσίας. Έχουμε πάλι 3 υποψηφιότητες. Δάφνη Σιμίτη Φιλιππίδη. Τα γόρι μου, τα γόρι μου, τα γόρι μου, μικρούλι και κοντούλι σαν πινέζα. Οι Αμερικάνοι το έχουν για θελήματα και οι Ευρωπαίοι για Φιλιππινέζα. Φιλιππίδη, Σιμίτη, Δάφνη. Τα γόρι μου είναι πλάσμα αξιολάτρευτο και ο κόσμος με ρωτάει που το βρήκα. Και οι γνωστοί μου λένε Δάφνη πρόσεχε να μη σου πέσει σε καμία τρύπα. Σιμίτη, Δάφνη, Φιλιππίδη. Τα γόρι μου είναι οικονομικότατο, στις κάλτσες, στα βρακάκια, στα ζυπούνια, και πάνω του φοράω μόνο μια φορά το βράδυ που το βάζω μες στη γουνιά. Άτι, μην τον ανοίξεις το φάκελο, αυτό το ξέρουμε. Κάτσε να σε ανοίξω το φάκελο τότε. Περίμενε. Πριν ανοίξω όμως το φάκελο, πάρ' το φάκελο. Λοιπόν, το βραβείο του παίρνει η Δάφνη Σιμίτη Φιλιππίδη. Σου. Ξαναείχε κουκούτσι. Τρίτο βραβείο καλύτερου μουσικού τρίο. Νανά Μούσκουρη Γκαλίτη. Νανά Μούσκουρη Λέφα. Νανά Μούσκουρη Φιλιππίδη. Πάει, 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 στο διάλο πάει, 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 πάει και δεν γυρίζει πια. Πάει, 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 πάει στα τσακίδια πια. Και το βραβείο παίρνει η Νανά Μούσκουρη Φιλιππίδη. Σου. Μ' αρέσει που έχουν τα βραβεία suspense. Βραβείο καλύτερου τραγουδιστή. Πέτρος Φιλιππίδης με ερωτικό. Το
Το μάθες η Ιουλιέτα μου το θλιβερό μαντάτο που ο Κύρις μου ανακάλυψε πως ζω στο αδερφάτο. 4 μέρες μου δοκέ αν θέλω να αλλάξω, αλλιώς μου είπε ο μπαμπάς, αδέρφο θα σε κράξω. Γιώργος Λέφας με μοναχικό. Πατρίδα την τιμώ, κουβαλάω το σταυρό. Ο Χριστός και η Ορθοδοξία δεν μας βλάπτουν στην υγεία. Δεν μας βλάπτουν στην υγεία. Ο Χριστός και η Ορθοδοξία, την πατρίδα μου τιμώ, δεν μάω το σταυρό. Και Γιώργος Γαλίτης με Παπακοσταντινικό. Τούτο το κοντό που θες και πάλι να ψηφίσεις έχει μια γλώσσα λόκοτη και τρομερή στην όψη. Κι αν τον ψηφίσεις σίγουρα θα λες την άλλη μέρα, καλύτερα το χέρι μου ο πούστης να είχα κόψει. Και το βραβείο αυτή τη φορά πάει. Κάσε να ανοίξω το φάκελο. Άστο, μην κουράζεσαι. Στον Πέτρο Φιλιππίδη. Σου! Πάλι ξανά είσαι κουκούτσι. Σαν σικέμι φαίνονται τα βραβεία. Άμα ήταν η ζήλια ψώρα. Λοιπόν, 4ο βραβείο για το καλύτερο ντουέτο 2000. Εδώ έχουμε 2 υποψηφιότητες. Γεωργία Μαγκαβαντού Λέφα και Γεωργίτσα Μαγκαβαντού Γαλίτη. Η συνέντευξη στα λόγια ποτέ δεν τα ξεχνώ. Είπες τόσα είναι λύκια, ποιο να θυμηθώ. Θα με βρίζεις, θα ανοίγεις έναν όχι εδώ, έναν όχι εδώ, έναν όχι εδώ. Και δεύτερο ντουέτο, Πέτρος Μαγκαβαντού Φιλιππίδης με το Πέτ Μαγκαβαντού Γάινταρο. Μακαρόναδες, πίτσες και μπιφτέκια, κοτοπούλα, αρνάκια και τσουρέκια, τηγανίτες, πατάτες και μια φέτα, σοκοφρέτα, πιάσε πέτα. Και το βραβείο πάει. Πού να πάει ρε, εδώ θα έρθει. Πέτρος Φιλιππίδης και Πέτ Φιλιππίδης. Ψηφί εμπιστοσύνης, πετμονίδες, καψίδες, βερίδα, κοπάπα, θεμελίδες και στην ουδού οι καραμπουζουκλίδες, κύριοι τίποτα αερίτσιδες. Πολυμένη διαιτησία. Γιατί ρε, υπάρχει πιο πρωτότυπο ντουέτο από αυτόν. Δεν νομίζω. Το πρόβλημα είναι ότι δεν ξεχωρίζεις ποιος από τους δύο είναι ο Γάινταρος. Λοιπόν, τώρα τα πήρα. Εγώ τα πήρα τα βραβεία ρε. Τα πήρα στο κρανίο. Τίποτα για τους άλλους ρε. Για κανέναν. Δεν υπάρχει Νταλάρας. Δεν υπάρχει Αλεξίου. Παπακοσταντίνου Πάριος. Γιατί δεν υπάρχει Παϊτέρης. Υπάρχουν και αυτοί ρε. Αλλά ο Φιλιππίδης είναι ο καλύτερος. Σαν το τσαντήρι σας. Σταμάτα ρε κι εσύ και πες τίποτα για την αδικία. Τι αδικία ρε. Με το σπαθί μου να πούμε τα τσάρωσε όλα ο άνθρωπος. Τέτοιο σπαθί ρε εσύ δεν έχει ούτε ο Χάιλάντερ. Σαν το λαδοτήρι σας. Υπονοείς κάτι. Σαν το μπακύρι σας. Άμα είχαν οι λαδοτήρι και τα είχαν αρπάξει ρε, δεν θα ήταν από κάτω να παρακολουθήσει τη σημνή αυτή την αιτή όλη αφρόγκριμα του ξυρίσματος του πολιτικού και δημοσιογραφικού κόσμου. Σαν το τσαντήρι σας. Όσα δι φτάνει άλλη που τα καν. Σαν το τσαντήρι σας. Μας έφτανε ένας κολλημένος, τώρα έχουμε και τους δύο να πούμε. Σαν το τσαντήρι σας. Κυρίες και κύριοι, στη απευθείας συνείδηση με το Θεάτριο Ολυμπιά παρακολουθήσατε την απονομή των μουσικών βραβείων η Άννα Βύση. Πάντα τέτοια και εσείς οι δυο πάρτε τέτοια.